Κοίτα, εγώ στα γραπτά είμαι καλός. Στα προφορικά δυσκολεύομαι λίγο. Ωραία, no problem. Μπορείς να μου περιγράψεις ένα αντικείμενο. Την κιθάρα σου, ας πούμε. Α, όχι την κιθάρα, μωρέ, γιατί θα περιγράψω συναισθήματα και... Ωραία, μπορείς να μου περιγράψεις... Εμένα. Εσένα. Ναι, Στα αγγλικά. ναι. Αν δεν μπορείς, το λες πρώτα στα ελληνικά και μετά μεταφράζεις. Είναι πιο εύκολο έτσι. Ωραία. Εσένα. Εντάξει. Εσύ. Είσαι καστανή. Το δέρμα σου είναι λευκό και όταν θυμώνεις γίνεσαι κόκκινη. Red. Επίσης, τα μάτια σου είναι και αυτά καστανά και πολύ όμορφα. Pretty eyes. Και τα αυτάκια σου είναι πολύ χαριτωμένα γιατί είναι έτσι μικρούλια. Και η μύτη σου και αυτή είναι πολύ χαριτωμένη γιατί είναι και αυτή μικρούλα. Και έχεις και δύο σκουλαρίκια εδώ που είναι και αυτά χαριτωμένα γιατί είναι και αυτά μικρούλια. Και επίσης το χαμόγελό σου. Το χαμόγελό σου είναι υπέροχο. Γιατί χαμογελάς λίγο, αλλά όταν χαμογελάς, εγώ νιώθω τέλεια. Το σώμα σου. Η ώμη σου. Η μέση σου. Τα πόδια σου. Δεν μου περιγράφεις την πόρτα καλύτερα. Την πόρτα. Ναι, την πόρτα. Καλύτερα. Ναι, καλύτερα την πόρτα. Η πόρτα είναι... The door is ξύλινη. Wooden. Αυτό.